Πάμε! Πάμε γεράδος. Εντάξει μωρέ, θα είναι λίγο πιο έτσι από καφέ, να πηγαίνουμε για καφεδάκι. Το έχεις! Κράτα το! Έχει το γιατί θα το χάσεις. Σταμάτα. Αυτό το χάσεις. Τι μουσική φόκρουση είναι Κι εγώ Παναγία μου. 5. 4, 3, 2, 1, έφυγε! Ωραίος! Ακριβώς Καλά, εντάξει, πολύ καλό. άψογος. Τα σπάει! Πάμε. Κοκκίνησε ολόκληρο. Το είδατε? Αυτό είναι σωστό. Το έκανε... Από θεωρία καλά τα πάμε. Ναι, πάει γρήγορα. Τίποτα δεν πάει. Μου διάσα. Μα δώσεις 75 ευρώ. Μπορώ και δεύτερο. Όχι δεν είναι, στα καπάκια είναι 30. Αν στα καπάκια είναι 30. Ενημερωμένος ο πιλότης. Σου λέω βάλε με. Α, ναι. Κάνα στο βράδυ. Σε βλέπω τι δουλεύει. Ωραία. Θα κάνω εγώ και το επόμενο που θα έκανα εγώ με 30 το κάνεις εσύ. Ακόμα πιο έξω. Θα σε, ναι. Εντάξει, τράβα δηλαδή τώρα κόμμα. Α, ωραία. Πρόβλημα. Μπράβο. Πιο μεγάλο μου φαίνεται αυτό. Μπράβο! Very good. Απίστευτος. Πολύ ωραίο. Σωστό βέλμα. Έπρεπε να το είχα κάνει νωρίτερα. Τι είναι νωρίς. Ποτέ δεν είναι αργά. Ποτέ δεν είναι αργά, Εντάξει. Προλαβαίνω, Τρομερό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.